για μας να διαπιστώνουμε κάθε χρόνο πόσο ζεστή παρέα μπορούμε να κάνουμε. Το έχουμε διαπιστώσει ήδη από τη σειρά ετών, το διαπιστώνουμε σήμερα. Όπως βλέπετε, από το Διοικητικό Συμβούλιο απουσιάζει ένα άτομο. Δεν είναι λόγω αμέλειας. Πρόκειται για τον εκλεκτό μας φίλο και συμπαραστάτη του συλλόγου μας επί χρόνια, τον Αντώνη το Φανουράκη, ο οποίος είχε προσφάτως ένα προβληματάκι υγείας, το οποίο ευτυχώς λύθηκε πάρα πολύ καλά. Επίσης, είναι χαρά μας να διαπιστώνουμε κάθε φορά, προϊόντος του χρόνου, ότι έχουμε όλο και περισσότερους φίλους μας εκτός Ορθέα ανάμεσά μας. Και είναι χαρά μου σήμερα να χαιρετήσω ορισμένους εκπροσώπους φορέων και συλλόγων που βρίσκονται πάλι ανάμεσά μας. Πρώτα απ' όλα, ο παλιός φίλος του σωματείου μας, ο Υπουργός κύριος Μπαλτάς, προς αποφυγή παρεξηγήσεων ο πρώην Υπουργός του κύριος Μπαλτάς, ο Χιονίνη. Ο πρώην αναπληρωτής νομάρχης του Πειραιά και πρώην πρόεδρος του σωματείου μας, ο Γιώργος Ανανιάδης. Ανάμεσά μας βρίσκονται ο πρόεδρος της Υποκοινή, ο κύριος Φακιδάρης, ο πρώτος αντιπρόεδρος, ο Μανώλης Κουρίδης. Μαζί τους, ο Μανώλης Στεφανάκης, που εκπροσωπεί Υποκοινή και Πασαλή. Ο κύριος Βλατάκης, εκπροσωπεί τους Ρεθυμνίους του Αρκάδη και είναι χαρά μας που για πρώτη φορά σας έχουμε μαζί μας φέτος. Ο Κωστής ο Ζηφάκης, πρόεδρος της Ένωσης Κριτών Αμαρουσίου του Παγιαλεζές. Η φίλη μας η Ρένα Ιτσιμπισκάκη με την παρέα της. Για πρώτη φορά επίσης είναι κοντά μας, φίλοι μας από το γειτονικό Πανόρμο και σας ευχαριστούμε πολύ. Ο χοροδιδάσκαλος Βασίλης Μουτζανός, που είναι φέτος και πρόεδρος των Φουρκουριανών. Ο Δημήτρης ο Δούρλιας, που εκπροσωπεί τους Κρήτας Νέας Ιωνίδης. Κώστας Πρωτοπαπαδάκης, από το Σύλλογο Κρητών Ηλιούπολης. Την κυρία Βουμπουράκη, που εκπροσωπεί τους Σαμαριώτες, τον χορό μας. Θα ήθελα να αναφερθώ σε ένα συντοπίτη μας, που έχει την καταγωγή του από τον τόπο μας, τον Ιάκωβο Ανδρουλιδάκη, βρίσκεται ανάμεσά μας, και τον καλό να έρθει κοντά μας. Προσφάτως πήρε μια πολύ τιμητική διάκριση από το μαθηματικό του Πανεπιστημίου της Αθήνας, όπου είναι επίκουρος καθηγητής, και θα ήθελα πολύ σεμνά να του απονείμουμε ένα δείγμα της τιμής την οποία θεωρούμε ότι έχουμε για το ότι είναι μέλος μας και κατάγεται από τον τόπο μας. Παρακαλώ τον Υπουργό κύριο Μπαλτά να έρθει για να αποδίνει την περγαμηνή. Και καλώ τον γραμματέα μας να διαβάσει το κείμενο της περγαμηνής. Το αξιολογωτά του κυρίου Ιάκωβου Ανδρουλιδάκη του Ελευθερίου, καταγωγή με έλκοντος εκ του χωριού Ορθές, απονέμομαι επιστημονικής εμπειρίας εγκόμιου. Για την ευδόκιμη αριστείαν αυτού, προτρέπομεν δε ούτων, όπως ακαμάτως περαιτέρω μοχλήσει, την τέλεση του καθήκοντος προς την επιστήμη και των άνθρωπων, ήδη η αρρωγή της ιστοεθείας, της επαξίας και της συνέπειας, κατευθύνουν τα διαβήματα αυτού αενάως, εις την τέλεση παντός έργου αγαθού. Μετά τιμής εκ μέρους του Σωματείου. Κάθε χρόνο στο χορό μας έχουμε τη συνήθεια να βραβεύουμε εκείνους τους συντοπίτες μας, τα παιδιά των συντοπιτών μας που καταφέρουν την εισαγωγή τους στην τριτοβάθμια ανώτατη εκπαίδευση. Στον πρώτο μάλιστα δίνουμε και ένα έπαθλο μέσω του κληροδοτήματος της οικογένειας Παπαδάκη ως μια έκφραση τιμής για την επιτυχία. Φέτος έχουμε να βραβεύσουμε δύο παιδιά συντοπιτών μας, τα οποία για λόγους σπουδών και οικογενειακούς αντιστοίχως δεν βρίσκονται μαζί μας. Η πρώτη είναι
η Γεωργία Ανδρουδάκη του Χριστόφορου και καλό τον θείο της τον Κωστή το Σφάκη να έρθει να παραλάβει και τον κύριο Βλατάκη να έρθει να αποδώσει τον έπαινο. Τον πρώην πρόεδρο μας, τον κύριο Παπαδάκη, παρακαλώ να έρθει για να αποδώσει τον επόμενο έπαινο για τον Βασίλειο Καλαϊτζάκη του Βασιλείου, ο οποίος βρίσκεται στη Μυτιλήνη, πέτυχε την εισαγωγή του στο τμήμα περιβάλλοντος του Πανεπιστημίου Αιγαίου και το βραβείο ζήτησε να παραλάβει ο θείος του Λευτέρης Ανδρουλιδάκης. Τα προηγούμενα χρόνια κάναμε κάποια αυλεψία για μια σειρά ετών, δεν απονείμαμε επένους και τα λάθη θα πρέπει να διορθώνουμε. Γι' αυτό σήμερα θα διορθώσουμε τα λάθη της μη απονομής επένων σε ορισμένους συντοπίτες μας που εισήχθησαν στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Και καλό το φίλο μας τον Μιχάλη Γιαννουσάκη του Γεωργίου να έρθει για να παραλάβει αναδρομικά τον επενό. Και τον κύριο Φακηδάκη για να τον παραδώσει. Συγχαρητήρια. Η κυρία Σιφάκη, πρόεδρος της Συλλογραφικής Εταιρείας του ΟΡΘΕ, θα αποδώσει τον επόμενο έπαινο στον Ανδρέα Παπαδάκη του Μανούσου. Είναι από το δίπλωμα, Συγχαρητήρια και πάντα επιτυχία. Και τέλος καλώ τον Ελευθέριο Ανδρουλιδάκη του Εμμανουήλ να παραλάβει αναδρομικά τον έπαινο και τον κύριο Πρώτο Παπαδάκη παρακαλώ να τον παραδώσει. Συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια σε όλους. Υπάρχουν κάποιοι ακόμη παιδιά του ΟΡΘΕ, στους οποίους οφείλουμε επένους. Όμως επειδή πέρασαν αρκετά χρόνια δεν είναι εύκολο να βρίσκονται στην Αθήνα και για αυτούς θα διοργανωθεί ειδική τελετή πριν από τον πρώτο μας χορό. Καλώ και όλους τους φίλους μας να έρθουν με το Διοικητικό Συμβούλιο να χορέψουν, διότι νιώθουμε πολύ καλύτερα όταν είμαστε ανάμεσα σε φίλους και χορεύουμε. Σας ευχόμαστε καλή διασκέδαση.